Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Στέλνω πολύ θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και μου δίνετε μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αγαπημένες και αγαπημένοι, τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ο πιο βασικός λόγος είναι να κάνουμε παρέα εδώ. Προβλήματα δεν μπορούμε να λύσουμε. Γι' αυτό το λόγο δεν πρέπει να παίρνετε επί προσωπικού τα ανοίγματα που βλέπετε. Αν σας ταιριάζει κάτι, το κρατάτε και το συνδυάζετε με την υπόλοιπη ζωή σας, έτσι ώστε να σας ταιριάξει για κάτι θετικό πάντα. Τώρα, αν δεν σας ταιριάζει το άνοιγμα που έχετε επιλέξει, μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο ή να δείτε και τα τρία συνδυαστικά. Καθώς επίσης βεβαίως μπορείτε να ανατρέξετε και σε παλαιότερα ανοίγματα που μπορεί να σας βοηθήσουν, γιατί τα ανοίγματα των ταρό είναι άχρονα και μετρούν από την ώρα που τα βλέπετε και μετά. Επίσης, να σας πω ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link, γιατί θέλω να βλέπετε το άνοιγμά σας όσες φορές εσείς το επιθυμείτε. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα πολύ αγαπημένο σας θέμα θα κάνουμε σήμερα πάλι, το κάνω κάθε 15 μέρες. Κίνηση ματ, θα σε ευνηδιάσει. Τι θα κάνει παιδιά και αν θα κάνει, έτσι, γιατί και αυτό το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι βάζω ένα θέμα αλλά δεν είμαστε πάντα σίγουροι ότι θα έχουμε και θετική απάντηση. Παρ' όλα αυτά πάμε να επιλέξετε. Αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε βρε παιδιά, τι θα δούμε, τι θα κάνει. Πρώτα όμως θα δούμε τι κάνετε εσείς, εδώ με την κάρτα βάσης, τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε, τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε, άσος πεντάκτηνο, πολύ αγαπημένος άσος, δεν ξέρω πόσες από εσάς ετοιμάζεστε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, να ξέρετε πάντως ότι αυτό το ξεκίνημα θα είναι καταπληκτικό. Φυσικά δεν θα έχει ραγδαίες εξελίξεις, θα πηγαίνει με πολύ αργά και σταθερά βήματα, αλλά θα σας προσφέρει ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Μπορεί να είναι στα επαγγελματικά σας, μπορεί να είναι στα αισθηματικά σας, μπορεί να δηλώνει, επειδή είναι κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, μπορεί λοιπόν να δηλώνει ότι ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα είναι γιατί θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Και επίσης βέβαια να πούμε ότι είναι ξεκάθαρο όταν έχουμε αυτή την κάρτα πως δεν είναι για σας κάτι επιπόλαιο, αλλά κάτι το οποίο το βλέπετε πάρα πολύ σοβαρά. Μάλιστα, πολύ δυναμικές κάρτες έχουμε εδώ, ανεβάζουμε ταχύτητες πάρα πολύ, έτσι έχουμε τα δύο άκρα αντίθετα. Θέλετε να επικοινωνήσετε, θέλετε, πολλά θέλετε, εύχομαι και ελπίζω να ισχύουν και για την άλλη πλευρά. Εσείς θέλετε, αλλά βλέπω εδώ ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με την άλλη πλευρά αυτή τη στιγμή.
Οκ, πάμε να δούμε όμως, γιατί έχουμε ζήσει εδώ ανατροπές, ατέλειωτες ανατροπές. Μάλιστα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, καταρχάς να σας πω, έχουμε δύο βασιλιάδες εδώ. Έχουμε έναν βασιλιά μπαστούνι και έναν βασιλιά κούπα. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα. Βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Βασιλιάς κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Μπορεί στη μία φιγούρα να είστε εσείς και στην άλλη να είναι ο άλλος άνθρωπος που έχετε ρωτήσει. Μπορεί να μην ταιριάζουν τα ζώδια, αυτό δεν έχει καμία σημασία. Πάντοτε μένουμε έτσι στο κυρίως θέμα, σε αυτά που σας αφηγούμε εγώ. Βλέπω λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Πολύ μεγάλο δίλημμα. Είναι σαν να υπάρχουν μπροστά του δύο δρόμοι και εκείνος στέκεται, ή εκείνη, για τους κυρίους της παρέας, στέκεται έτσι και δεν μπορεί να αποφασίσει να πάω εδώ ή να πάω εκεί. Επίσης βεβαίως η κάρτα λέει ξεκάθαρα ότι σίγουρα ξέρει ποιο δρόμο πρέπει να ακολουθήσει. Το θέμα είναι ότι μπορεί να, για τους όποιους λόγους ο καθένας, από φόβο, από ανασφάλεια, δεν αποφασίζει, τουλάχιστον προς το παρόν, να πάρει αυτή την απόφαση. Επίσης νιώθει ότι είναι ηττημένος ή ηττημένη, δεν ξέρω για ποιο λόγο, είναι εξαιτίας σας, είναι εξαιτίας κάποιων υποχρεώσεων που έχει, γιατί εδώ βλέπω μια κάρτα η οποία μπορεί να μας δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός έχει δώσει ένα πολύ μεγάλο βάρος στα επαγγελματικά του και προσπαθεί να αναπτυχθεί εκεί όσο περισσότερο μπορεί, να βγάλει όσο περισσότερα χρήματα μπορεί, έτσι, και έχει δώσει εκεί όλη του τη δύναμη. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι μπορεί να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια και άμεση σχέση και οικονομική, να μπορεί να διαχειρίζεται την οικογενειακή επιχείρηση ή οτιδήποτε άλλο που αφορά την πατρική του οικογένεια ή την πατρική της για τους κυρίους της παρέας. Επίσης, η τρίτη περίπτωση είναι να έχει οικογένεια δική του αυτός ο άνθρωπος. Άρα, αμέσως, γιατί ανάμεσα στους δύο βασιλιάδες έχω αυτό το εμπόδιο. Εδώ έχω κάποια συναισθήματα έτσι, τα οποία φαίνεται ότι υπάρχει μια δυσκολία, ότι έτσι, γιατί ένας άνθρωπος που δεν ενδιαφέρεται, γιατί να νιώσει ηττημένος ή ηττημένη, λένε, οκ. Εδώ όμως φαίνεται ότι υπάρχει προβληματισμός έντονος, άρα για να δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε. Μάλιστα, λοιπόν, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Γιατί ανοίγω την πρώτη κάρτα από την κυρία Λένορμαν και λέω, οκ, θα τη βρει τη λύση ο άνθρωπος, μια χαρά θα τη βρει τη λύση. Και θα κάνει την κίνηση ματ και θα σας ευνηδιάσει και θα έρθει πίσω κλπ. Αλλά, μετά οι επόμενες δύο καρτούλες με προσγείωσαν λίγο απότομα, δεν έχει λήξει ακόμα το άνοιγμα βέβαια. Οπότε θα το δούμε και στην εξέλιξή του, γιατί πάλι εμφανίστηκε εδώ πιθανότατα το οικογενειακό σπίτι, με ό,τι από αυτά σας έχω ήδη πει, έτσι, με όποιες προεκτάσεις, είτε δικό του, είτε της οικογένειας, της πατρικής κλπ. Και το δίλημμα άλλη μία φορά έρχεται να μας χτυπήσει εδώ το καμπανάκι και να μας πει ότι η απόφαση ακόμα δεν έχει πάρθει από την άλλη πλευρά. Για να δούμε τι θα γίνει. Αν θα ζήσουμε άλλη μία θεαματική ανατροπή, αγαπημένες και αγαπημένοι.
Μάλιστα. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο είναι, το είχα καταλάβει από τις δύο πρώτες κάρτες που άνοιξα, αλλά εδώ ήρθε μία πολύ έτσι ηχηρή επιβεβαίωση. Βλέπετε πώς φαίνεται αυτός ο άνθρωπος εδώ. Πολύ δυστυχισμένος. Και να ξέρετε ότι τον χωρισμό σας δεν τον έχει αποδεχτεί. Έχει μείνει εκεί, στη στιγμή του χωρισμού, νιώθει θλίψη, μπορεί να έχει μετανιώσει και για πράγματα που έχει κάνει, που έχει πει, και επίσης μπορεί να νιώθει ένα βάρος επάνω του ότι όλο αυτό που αφορά την οικογένεια, είτε την πατρική είτε τη δική του, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος, ότι σαν κάπως ας πούμε να τον κατατρέχει η ζωή ή τα πράγματα, οι καταστάσεις, οι άνθρωποι κλπ. Παρ' όλα αυτά σκέφτεται πάρα πολύ έντονα να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί, και μπορώ να σας πω ότι περισσότερο οδηγούμε στο ότι έχει δική του οικογένεια αυτός ο άνθρωπος ή δική της, για τους κυρίους της παρέας. Γιατί εδώ έχω μια κάρτα η οποία είναι μένα από τις αρνητικές κάρτες που έχουμε στην Ταρό, από εκεί και πέρα όμως μας δίνει κάποιες πληροφορίες, δηλαδή ότι, γιατί αναφέρεται στην απιστία, παραδείγματος χάρη. Οπότε θεωρώ ότι έχουμε μια ξεκάθαρη πρόθεση εδώ του να είστε μαζί. Παρ' όλα αυτά θα ανοίξω και άλλη κάρτα διευκρινιστική, γιατί για να σας πω την αλήθεια δεν έχω καλυφθεί και απόλυτα ως εξέλιξη και ως ανατροπή και κίνηση ΜΑΤ. Για να δούμε τι θα δούμε. Τώρα, αν πω ότι δεν μας απαντούν και πολύ καθαρά οι κάρτες, νομίζω ότι θα είναι μεγάλη αλήθεια. Και εδώ πιστεύω ακόμα ότι είμαστε στις σκέψεις και στις προθέσεις, δηλαδή το πιστεύει αυτός ο άνθρωπος ότι μαζί μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα και κυρίως να θεραπεύσετε ο ένας τον άλλο. Το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ τρυφερό και πάρα πολύ σημαντικό, αλλά δεν μας δίνει κάτι ξεκάθαρο. Εδώ έχουμε μια καταπληκτική κάρτα επίσης, που πάλι θα ζητήσω ρε παιδιά διευκρίνηση. Τι να κάνω? Άρα για αυτή η κάρτα, επειδή είναι μια κάρτα που δηλώνει το γάμο, το σπίτι κλπ, αλλαγές φέρνει. Οπότε σαφέστατα και θέλω διευκρίνηση να δούμε τι γίνεται εδώ, έτσι, ξεκάθαρο. Λοιπόν, θα είστε μαζί, καθαρό ναι ή όχι θέλω. Και δυστυχώς, αγαπημένες και αγαπημένοι, δεν μπορώ να θεωρήσω τη Βασίλισσα Σπαθή ναι. Γιατί? Γιατί εδώ έχουμε μια περίπλοκη υπόθεση. Και γιατί η Βασίλισσα Σπαθή είναι πάρα πολύ αυστηρή. Είναι η Βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της καθαρότητας κλπ. Διαλύει την όποια ψευδαίσθηση και φέρνει στο φως της αλήθειας. Άρα λοιπόν δεν μπορώ να την θεωρήσω ναι, γιατί επίσης συνδέεται και με το χωρισμό. Και γενικά έτσι, με την ηθική, με τη δικαιοσύνη, με όλα αυτά. Οπότε πιστεύω ότι δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο, καταρχάς, έτσι, να βρεθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, να υπάρξει δηλαδή μια πρόσκαιρη επιστροφή του ή επιστροφή της. Που όμως θα είναι ακριβώς το ίδιο μοτίβο, έτσι όπως το ξέρετε. Δηλαδή, αν είστε ένα παράνομο ζευγάρι, μπορεί να βρεθείτε μια φορά και πάλι να ισχύσει η συνθήκη που ήδη ξέρετε. Γιατί έχω δει την πρόθεση ξεκάθαρα, έχω δει και το πάθος επίσης και πιθανότατα και το συναίσθημα και τον προβληματισμό. Άρα και την επιθυμία να βρεθεί λύση και τη θλίψη που έχει εξαιτίας του χωρισμού σας κλπ. Άρα αφήνω ανοιχτό το ενδεχόμενο της πρόσκαιρης επιστροφής αυτού του ανθρώπου. Μπορεί να βρεθείτε
να περάσετε όμορφα κάποιες στιγμές και μετά να γυρίσετε ο καθένας στο σπίτι του. Αυτά θέλουν να μας πούν οι καρτούλες για το δικό σας το άνοιγμα, το οποίο πραγματικά έτσι έχω την αίσθηση σαν να έχω κάνει προσωπικό σε κάποιον από εσάς για μία ακόμη φορά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Θα κάνει την κίνηση ματ. Θα σε ευνηδιάσει, άραγε. Για να δούμε. Πρώτα θα δούμε εσάς φυσικά, εδώ με την κάρτα βάσης. Εγώ εύχομαι και ελπίζω να μην αντιστοιχεί σε κανέναν σας αυτή η κάρτα. Όχι γιατί είναι κάτι τραγικό, προς Θεού. Είναι μία καθημερινή, πολύ οικία σε όλους μας κατάσταση. Το να μην μπορούμε να κοιμηθούμε το βράδυ. Γιατί κάνουμε άπειρες σκέψεις, γιατί κάνουμε σενάρια μες στο μυαλό μας, τα μεγενθύνουμε, τα κάνουμε από εδώ, φτιάχνουμε διάφορα τέρατα, πολλούς δράκους μέσα στο μυαλό μας και μια τέτοια ενέργεια έχουμε και εδώ που δείχνει λοιπόν ότι βασανίζεστε. Βασανίζεστε από σκέψεις, βασανίζεστε από όλη αυτή την κατάσταση που προφανώς αναφέρεται στο ότι δεν είστε μαζί με κάποιον άνθρωπο που το επιθυμείτε πάρα πολύ. Ήλιος, λαμπρός, ολόλαμπρος ήλιος, ο οποίος μπορεί να μας ενημερώνει ότι κάτι θα αλλάξει στη ζωή σας για το καλό, αλλά μπορεί επίσης να δηλώνει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι το κέντρο του κόσμου σας. Και επιτέλους ωραία, αλλάξαμε ενέργειες απόλυτα, έτσι, βασίλισσα μπαστούνι, μια πάρα πολύ δυναμική βασίλισσα, πάθος, ένταση, δημιουργικότητα, όραμα για το μέλλον, μια πάρα πολύ θερμή παρουσία. Μια παρουσία είτε αναφέρεται σε άντρα είτε σε γυναίκα, είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα γυρίσουν όλοι να τον κοιτάξουν ανεξαιρέτως της εμφάνισής του. Είναι η άβρα του, είναι αυτό που εκπέμπει, το οποίο προσελκύει όλα τα βλέμματα επάνω του ή επάνω της. Ωραία, για να δούμε, να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε, γιατί πολλές φορές βέβαια η βασίλισσα μπαστούνι προμηνύει ότι θα έρθουν εκπλήξεις, ότι τα πράγματα θα αρχίσουν να κινούνται σε εντελώς διαφορετικούς ρυθμούς. Εντάξει, καταπληκτικό και μιλάμε για απόλυτο συντονισμό. Απόλυτο συντονισμό με τις πρώτες ενέργειες. Βέβαια και εδώ βλέπω θέματα. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση πάρα πολύ έντονο, γιατί μου δηλώνεται με 2 κάρτες εδώ, να είναι σε γάμο ένας από τους δυο σας. Οπότε ξεκάθαρα αυτό είναι ένα εμπόδιο πάρα πολύ μεγάλο, το οποίο δεν ξεπερνιέται σε πρώτη φάση τουλάχιστον με τις πρώτες κάρτες που έχω, γιατί βεβαίως οι κάρτες αυτές οι 2 που δηλώνουν τη μη κοινωνικά ή θρησκευτικά ή από οικογένειες μη αποδεκτή σχέση, μπορεί να εμφανίστηκε, εν πάση περιπτώσει, βγήκαν οι κάρτες αυτές οι 2 στο τέλος της σειράς αυτής και όχι στην αρχή. Γιατί αν είχαν εμφανιστεί στην αρχή και είχαμε αυτή την πορεία μετά μέχρι εδώ, θα σας έλεγα ότι θα έχετε μία τεράστια ανατροπή. Αυτή τη στιγμή όμως δεν μπορώ να το πω. Πάμε λοιπόν να δούμε τι πληροφορίες άλλες έχουμε. Εδώ καταρχάς έχουμε τον Αυτοκράτορα, έτσι. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Έχουμε τη δύναμη αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα και έχουμε και τον Αρχιερέα αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ταύρου. Αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια, δεν πειράζει καθόλου να ξέρετε. Τη βασική ιστορία κρατάτε πάντα.
Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι αυτός ο αυτοκράτορας, ο άνθρωπος τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας, είτε είναι άντρας είτε γυναίκα, είναι ένας πάρα πολύ δυνατός άνθρωπος, ο οποίος βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Τώρα, από εκεί και πέρα, η εμπειρία μου λέει, πέρα και από τα ταρό, η εμπειρία μου στη ζωή μου λέει ότι εμείς οι άνθρωποι, όσο και δυνατοί να είμαστε, όσο καταξιωμένοι κι αν είμαστε, όταν μπροστά σε έναν έρωτα, έτσι, γινόμαστε κομμάτια. Δηλαδή αλλάζουμε τα πάντα. Είναι σαν να είμαστε μια διπλή προσωπικότητα. Οπότε κάτι τέτοιο βλέπω και εδώ να συμβαίνει. Όχι για εσάς, για την άλλη πλευρά μιλάω, έτσι. Λοιπόν, οπότε, αυτός ο αυτοκράτορας πραγματικά σας λέω θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας. Πάρα πολύ. Και να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα οι δυο σας. Έχουμε πολύ έντονα εδώ το στοιχείο της φωτιάς. Πάθος, ένταση και με την κάρτα της δύναμης, γιατί το λιοντάρι είναι ένα άγριο ζώο πάντοτε, οπότε μας παραπέμπει και στα άγρια ένστικτα. Πάρα πολύ το ερωτικό, σεξουαλικό είναι πολύ πολύ ψηλά, να ξέρετε, προς εσάς από την άλλη πλευρά. Από εκεί και πέρα προσπαθεί βεβαίως και ως αυτοκράτορας, μπορεί να είναι και ένστολος εδώ, ή αντίστοιχα για τις κυρίες, για τους κυρίους της παρέας μπορεί να είναι ένστολοι, ή να ασχολείται με οτιδήποτε έχει να κάνει με το μυαλό, με τα μαθηματικά, με τη λογική, με υπολογιστές κλπ. Και όχι μόνο, απλώς δίνω έτσι λίγα επαγγέλματα που μπορεί να ασχολείται. Και φαίνεται λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος που είναι πάρα πολύ δυνατός μέσα του προσπαθεί να συγκρατήσει και τα αισθήματά του ή της και γενικά είναι σε μία πάλι, γιατί εδώ είναι το δεν κρατιέμαι και τρέχω κοντά σου και εδώ είναι ότι υπάρχει ένας εγκλωβισμός και πρέπει να υπακούσω στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Πετάχτηκε αυτή η καρτούλα εδώ που είναι το ρολόι και πάντα το ρολόι στην κυρία Λένορμαν έχει να μας πει, για την άλλη πλευρά βέβαια είναι όλα αυτά, ότι είναι σαν να νιώθει ότι ο χρόνος μετρά αντίστροφα, ότι κάτι πρέπει να κάνει όσο γίνεται πιο σύντομα, ούτως ώστε να βρει μια διέξοδο σε όλο αυτό, έτσι, γιατί πραγματικά όταν έχουμε τόση πολύ συγκεντρωμένη ενέργεια της φωτιάς, θέλει εκτόνωση παιδιά όλο αυτό. Και είναι έτσι σαν να νιώθει ότι κάτι τον πιέζει. Μου φαίνεται ότι υπάρχουν και παιδιά στην οικογένεια και βέβαια όλα αυτά είναι πολύ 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 ανασταλτικοί παράγοντες και προς το παρόν εκτόνωση δεν βλέπω. Μάλιστα, λοιπόν, έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη, η αλήθεια είναι αυτή, πραγματικά ενδιαφέρουσα εξέλιξη, πάρα πολύ έντονο παιδιά το στοιχείο ξανά της ύπαρξης τρίτου προσώπου, είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε η άλλη πλευρά είναι το τρίτο πρόσωπο. Επίσης να ξέρετε ότι προσπαθεί πάρα πολύ, εντάξει το έχουμε ξαναδεί αυτό στο άνοιγμά σας, αλλά έρχεται πάλι εδώ με τον ερημίτη, προσπαθεί να ισορροπήσει μέσα του τις καταστάσεις, προσπαθεί να τα εκλογικεύσει πιθανόν και προσπαθεί να δει τι θα κάνει, έτσι, πολύ πολύ έντονο αυτό. Έχουμε εδώ με τον ερημίτη αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου και εδώ έχουμε τη Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Επίσης βέβαια ξεκάθαρα μπορεί να δηλώνει η κάρτα σε ένα πιο απλό καθημερινό επίπεδο ότι νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη μακριά σας.
Και έχουμε βέβαια και το συναίσθημα, παιδιά. Έχουμε και το συναίσθημα το οποίο είναι πάρα πολύ ψηλά με μια βασίλισσα κούπα, γιατί είναι η βασίλισσα της πραγματικής αγάπης. Δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω αυτό. Σ' αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αγάπη και αποδοχή, εξού και θεραπευτική κάρτα. Και σαφώς βέβαια θα ζητήσω διευκρίνηση για να δούμε τι θα μας πει εδώ. Διπλώσαν 2 καρτούλες, αλλά εγώ θέλω και μία δική μου. Λοιπόν, καλά, πραγματικά λείπεται απεριόριστα σε αυτόν τον άνθρωπο. Είναι σε θλίψη, να ξέρετε. Θέλει πάρα πολύ να γυρίσει πίσω, να ζητήσει συγγνώμη και μια δεύτερη ευκαιρία. Τουλάχιστον αυτά είναι στις προθέσεις, θα δούμε εδώ αν θα είστε και όντως μαζί. Και παιδιά, βγήκε ένα τεράστιο ναι εδώ, πάρα πολύ ξεκάθαρη απάντηση και επίσης είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και ενισχύει την ερμηνεία, διότι έχουμε 2 φορές στο άνοιγμά σας την ίδια κάρτα. Στην αρχή και στο τέλος. Οπότε εδώ έχουμε πάρα πολύ ενισχυμένο αυτό το μήνυμα του μηνύματος, ότι θα έχετε πάρα πολύ σύντομα, γιατί είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην ταρό που μας δίνει όχι ακριβώς χρόνο να σας πω σήμερα αύριο, αλλά μας δίνει την ταχύτητα. Εδώ λοιπόν είναι κάτι πολύ γρήγορο, καθώς επίσης να σας πω ότι και εδώ έχουμε μια κάρτα η οποία δεν μας δίνει χρόνο ακριβώς, μας δίνει εποχή και είναι το καλοκαίρι. Οπότε είμαστε μέσα γενικώς σε αυτό που διανύουμε το καλοκαίρι. Οπότε θα γίνει η μεγάλη ανατροπή. Ο άνθρωπος αυτός θα βρει τον τρόπο και θα επικοινωνήσει μαζί σας. Και δεν αποκλείω καθόλου να είστε και πάλι μαζί. Και σε όσες το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα, έτσι ακριβώς να γίνουν όλα. Πολύ ωραίο άνοιγμα, Περιπέτειες βέβαια πολλές, αλλά οκ. Έτσι είναι η ζωή άλλωστε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε στο δικό σας άνοιγμα. Θα κάνει τη μεγάλη έκπληξη, θα σας ευνηδιάσει, θα κάνει κίνηση ματ. Για να δούμε, για να δούμε. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης που μας δηλώνει το πώς νιώθετε, σε τι φάση είστε ή γιατί παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα, με την κάρτα της δύναμης, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Μιλά η κάρτα για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Την καρτερικότητα αν θέλετε και το όραμα ότι μπορώ να πετύχω αυτό που θέλω, αρκεί να έχω υπομονή και επιμονή. Είναι η κάρτα που ξεκάθαρα μιλά και για συμφιλίωση, έτσι, ανάμεσα σε 2 πλευρές, δηλαδή αν δεν μιλάτε, δεν έχετε σχέση αυτή τη στιγμή με τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, είναι η επιθυμία σας να έχετε. Και φυσικά η κάρτα της δύναμης αναφέρεται και στο πάθος, το ερωτικό, αλλά και στην τεράστια δύναμη που έχουμε οι άνθρωποι να μπορούμε να εξουσιάζουμε εμείς τα συναισθήματά μας ή τις αδυναμίες μας ή τους φόβους μας, οτιδήποτε μπορεί να μας κάνει να φαινόμαστε αδύναμοι και ότι δεν μπορούμε εμείς να διαχειριστούμε τη ζωή μας με τον τρόπο που θέλουμε. Λοιπόν, να εδώ μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, θέλετε, δεν κρατιέστε, θέλετε να στείλετε μήνυμα, να έχετε επικοινωνία, θέλετε να ξεκαθαρίσει αυτή η κατάσταση γιατί σας έχει κουράσει
το καταλαβαίνω, είναι πάρα πολύ κουραστικό να μην ξέρεις τι γίνεται με κάποιον άνθρωπο, πώς θα εξελιχθεί, τι, όλα αυτά και να κάθεσαι να περιμένεις και θέλετε να τρέξουν οι εξελίξεις και να έχετε επικοινωνία. Όμως εδώ έχουμε μία αρχιέρεια. Η αρχιέρεια είναι μία κάρτα που αναφέρεται σε μυστήρια, σε μυστικά που αποκαλύπτονται. Είναι γενικά μία παθητική κάρτα και στα κορίτσια μου απευθύνομαι αυτή τη στιγμή, όσες έχετε βάλει έναν άντρα στο μυαλό σας, να ξέρετε ότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή του μια γυναίκα η οποία τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και ασκεί αρνητική επιρροή πάνω του. Μπορεί, δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, θα το δούμε στην εξέλιξη. Μπορεί να είναι η μαμά του, μπορεί να είναι η αδερφή του, μπορεί να είναι η προϊσταμένη του, μπορεί να είναι μια φίλη του, οποιαδήποτε. Εντάξει. Όμως εκεί έχουμε μια δυσκολία. Από την άλλη, αν αφορά εσάς αυτή η κάρτα, μπορεί το συναίσθημά σας να μην μπορείτε να το διαχειριστείτε τελικά, παρόλο που η δύναμη είναι παρούσα σε εσάς, και να υπάρχει στη ζωή σας μια γυναίκα η οποία σας βοηθά και σας στέκεται, σας συμπαραστέκεται, προκειμένου έτσι να το βιώσετε αυτό όσο γίνεται πιο εύκολα. Για να περάσουμε στην άλλη πλευρά εδώ να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, για άλλη μία φορά εδώ έχω την ύπαρξη πιθανότατα τρίτου προσώπου. Είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε η άλλη πλευρά είναι το τρίτο πρόσωπο. Από ζώδια έχω το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο της Παρθένου και το ζώδιο του Σκορπιού. Αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια δεν πειράζει καθόλου. Την ιστορία θέλουμε να ταιριάζει. Λοιπόν, βλέπω ηθικά διλήμματα. Από την άλλη να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος μέσα στο μυαλό του και μέσα στη σκέψη του είστε μαζί. Φυσικά το δίλημμα είναι πάρα πολύ έντονο, είναι ηθικό το δίλημμα. Υπάρχουν περίοδοι που δεν κάνει απολύτως τίποτα, δηλαδή σαν να τα παγώνει όλα και μετά έρχεται η αγάπη να ξαναβρίσκει τη θέση της μέσα στην καρδιά του ανθρώπου αυτού και ξανά πάλι ο πάρα πολύ έντονος προβληματισμός. Πολύς προβληματισμός και μεγάλη δυσκολία γιατί το ηθικό δίλημμα στέκει εκεί και είναι πολύ πολύ δυνατό. Ξέχασα να πω ότι έχουμε και το ζώδιο των διδήμων. Σκέφτεται, ελπίζει και επιθυμεί να αλλάξει αυτή η κατάσταση που υπάρχει μεταξύ σας. Προσπαθεί να βρει τον τρόπο να ξέρετε. Προσπαθεί πάρα πολύ, σκέφτεται, ξανασκέφτεται. Είστε ένα σημαντικό πρόσωπο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Εξού και όλος αυτός ο πολύ μεγάλος προβληματισμός και το ηθικό δίλημμα και όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι στιγμής. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο ψάχνει απεγνωσμένα μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της, για τους κυρίους της παρέας, να βρει λύση, να βρει διέξοδο πώς μπορεί να επιστρέψει κοντά σας. Wow, θα πω. 3 κάρτες και οι 3 μεγάλοι αρκάνα. Αυτοκράτορας, κρυός, εδώ. Το άρμα, καρκίνος. Δικαιοσύνη, ζυγός. Θα ανοίξω άλλη μια διευκρινιστική κάρτα. Μέχρι εδώ όμως θέλω να σας πω ότι για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι έχετε και πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση μεταξύ σας. Σε κάθε περίπτωση προσπαθεί να βάλει μπροστά τη λογική του αυτός ο άνθρωπος, προκειμένου να πάρει την πιο σωστή απόφαση.
συναίσθημα, σας το έχω πει, σίγουρα έχει προς εσάς. Και επίσης εδώ με το άραμα επιβεβαιώνεται για άλλη μια φορά ότι επιβεβαιώνονται οι αντιθέσεις που υπάρχουν. Δηλαδή η δυσκολία εδώ, έτσι, άνθρωποι μη συμβατοί μεταξύ τους. Και αυτό είναι για να μας δηλωθεί και με μεγάλη αρκάνα, καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι, μας έχει ξαναδηλωθεί φυσικά, και ότι προσπαθεί και θέλει να είναι δίκαιος ή δίκαιη, να μην αδικήσει κανέναν, ούτε εσάς ούτε την άλλη πλευρά, ή την όποια κατάσταση εν πάση περιπτώσει πρέπει να αφήσει πίσω για να έρθει κοντά σας. Και βέβαια όσοι έχετε χιλιομετρική απόσταση, να σας πω ότι δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο να έρθει αυτός ο άνθρωπος έτσι, να κάνει ταξίδι και να έρθει να σας συναντήσει. Κρίση εδώ, εξακολουθούμε να ανοίγουμε μεγάλη αρκάνα, που φυσικά δεν μας λέει τελικά τι θα γίνει. Φυσικά μας μιλά για αλλαγές η κάρτα, μας μιλά για καρμικότητα, μιλά για το ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να σκέφτεται να σας ζητήσει συγγνώμη και να σας ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία να είστε και πάλι μαζί. Το θέμα είναι όμως ότι θα το θέλω πιο ξεκάθαρα, το ναι ή το όχι. Για να δούμε, θα το πάρουμε αυτή τη φορά. Ναι, παιδιά, ναι. Ήρθε και ο βασιλιάς εδώ μπαστούνι να συμπληρώσει αυτή την παρέα, την τεράστια παρέα. Και είναι και μέσα στο καλοκαίρι, εδώ η κάρτα μας δίνει εποχή, ένας μήνας είναι αυτός που διανύουμε. Οπότε σχετικά σύντομα, ούτως ή άλλως εδώ και βασιλιάς των ράβδων, ναι μεν έχει ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, αλλά από την άλλη είναι σοφός και οι κινήσεις του είναι πολύ μελετημένες. Δεν βιάζεται και δεν κάνει σπασμωδικές κινήσεις. Σε κάθε περίπτωση όμως μας δίνει ένα πλαίσιο ότι δεν θα είναι και κάτι, γιατί δεν εμφανίστηκε τελευταίος ας πούμε ο υπότης πεντάκτηνο. Να σας πω ότι εντάξει, οπλιστείτε με απέραντη υπομονή και ίσως κάποτε, όχι. Είναι κάτι σύντομο, θα υπάρξει επικοινωνία, αν είστε μακριά πιστεύω ότι θα έρθει να σας βρει και από εκεί και πέρα ό,τι ήθελε προκύψει. Αυτά λοιπόν και για σας αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.